Του Μαραθωνίου της Αθήνας, του Αθλητικού Μαραθωνίου. Περιμένουμε όλους τους δρομείς να τερματίσουν μέχρι τις 5:30. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μαθαίνετε τα αποτελέσματα στο site του Αθλητικού Μαραθωνίου athensathleticmarathon.gr αλλά και στην ιστοσελίδα segas.gr. Παρακαλείται πολύ η κυρία Αργύρη Ιωάννα και η κυρία Σπυροπούλου Δήμητρα όπως προσέλθουν στο χώρο των θεατών κοντά στον τερματισμό. Στην αψίδα κοντά στον τερματισμό η κυρία Αργύρη Ιωάννα και η κυρία Σπυροπούλου Δήμητρα. Ευχαριστούμε.